Ρώτησε κάποιος τον Αββά Αντώνιο «Τι αν φυλάξω θα είμαι εραστός στον Θεό?» Και απάντησε ο γέροντας «Τήρησε αυτά που θα σου παραγγείλω. Όπου κι αν πας, τον Θεό να έχεις μπροστά στα μάτια σου πάντοτε. Ό,τι κι αν κάνεις, να στηρίζεται στη μαρτυρία των θείων γραφών και σ' όποιον τόπο κι αν κατοικείς, μη μετακινείσαι εύκολα από εκεί. Αυτές τις 3 παραγγελίες κράτησέ τες και σώζεσαι». Ρώτησε ο Αββάς Παμβό τον Αββά Αντώνιο «Τι να κάνω?» Και του λέει ο γέροντας «Μην έχεις πεποίθηση στην αρετή σου, μη σκαλώνει η σκέψη σου ανώφελα σε κάτι που ανήκει στο παρελθόν και έχε κυριαρχία στη γλώσσα σου και στην κοιλιά σου». Είπε ο Αββάς Αντώνιος «Οι παλαιοί πατέρες βγήκαν στην έρημο και γιατρεύθηκαν και έγιναν γιατροί. Επιστρέφοντας κατόπιν από εκεί, άλλους γιάτρεψαν. Εμείς όμως, ταυτόχρονα με την αναχώρησή μας από τον κόσμο, πριν γιατρευτούμε, θέλουμε άλλους να θεραπεύουμε και μας ξαναβρίσκει η αρρώστια και γίνεται η τελευταία κατάσταση χειρότερη από την πρώτη. Και ακούμε τον Κύριο να μας λέει «Γιατρέ, θεράπευσε πρώτα τον εαυτό σου». Είπε ο Αββάς Αθανάσιος, ο επίσκοπος Αλεξανδρίας «Πολλές φορές λέει κάποιος από σας, πού υπάρχει διωγμός για να μαρτυρήσω? Μαρτύρησε με τη συνείδηση, πέθανε για την αμαρτία, απονέκρωσε ό,τι σε συνδέει με την αμαρτωλή κατάσταση και έχεις γίνει μάρτης κατά την προαίρεση. Εκείνοι μάχονται με βασιλείς και άρχοντες. Έχεις κι εσύ αντίπαλο τον διάβολο, τον βασιλιά της αμαρτίας και άρχοντες τους δαίμονες. Και τότε βέβαια μπροστά στους μάρτυρες τοποθετούνταν βωμός και θυσιαστήριο κι όλη η αηδία της ειδωλολατρίας. Το ίδιο και τώρα, νιώσε το ότι έχεις στημένο στην ψυχή σου αξιοκατάκριτο είδωλο. Υπάρχει και σήμερα βωμός και θυσιαστήριο και μεμπτό είδωλο νοητό μέσα στις ψυχές. Βωμός το πάθος της λαιμαργίας, θυσιαστήριο η επιθυμία των ειδονών, είδωλο το πνεύμα της επιθυμίας, γιατί αυτός που είναι δούλος της πορνείας και παραδίνεται στις ειδονές αρνήθηκε τον Ιησού και προσκυνεί είδωλο. Έχει μέσα του το άγαλμα της Αφροδίτης, την αισχρή δηλαδή σαρκική ειδονή. Όπως επίσης εκείνος που νικέται από την οργή και τον θυμό και δεν ξεριζώνει τη μανία του πάθους αυτού, τον Ιησού τον αρνήθηκε και τον Άρη κρατάει μέσα του για Θεό. Μπήκε δηλαδή στο ζυγό της οργής, που αυτό είναι είδωλο παραφροσύνης. Άλλος που είναι φιλάργυρος και φιλίδωνος, που κλείνει τα σπλάχνα του στις ανάγκες του αδελφού του και δεν βοηθάει τον πλησίον, τον Ιησού τον αρνήθηκε και λατρεύει τα είδωλα, γιατί έχει μέσα του του ερμή το είδωλο και επιπλέον λατρεύει την κτήση και όχι τον κτίστη. Ρίζα βέβαια όλων των κακών είναι η φιλαργυρία. Αν λοιπόν κυριαρχήσεις αυτά και προφυλαχτείς από τα παράλογα πάθη, πάτησες τα είδωλα και αρνήθηκες τη δυσιδαιμονία. Έχεις γίνει κιόλας μάρτης, αφού ομολόγησες την καλή ομολογία. Είπε ο Αββάς Βυσαρίων, όταν βρίσκεσαι σε περίοδο εσωτερικής ειρήνης και δεν έχεις πόλεμο, τότε περισσότερο να ταπεινώνεσαι, με τον φόβο μην μπει μέσα μας ατέριαστη χαρά και καυχηθούμε γι' αυτό και πέσουμε σε πειρασμό, γιατί πολλές φορές ο Θεός, εξαιτίας της αδυναμίας μας, δεν αφήνει να πέσουμε σε πόλεμο για να μην χαθούμε. Ένας αδελφός που ζούσε μαζί με άλλους αδελφούς ρώτησε τον Αββά Βυσαρίωνα «Τι να κάνω?» Και ο γέροντας του λέει «Να κρατάς σιωπή και να μην λογαριάζεις τον εαυτό σου». Εκ νεότητος μου πολλά πολεμή με πάθη,
αλλά αυτός αντίλαβου και σώσον σωτήρ μου. Εκνεότητος μου πολλά πολέμη με πάθη, αλλά αυτός αντίλαβου και σώσον σωτήρ μου. Οι μισούντες Ιώνες χύνθητε από του Κυρίου, ως χόρτος γαρ πυρίες-εστε απεξηραμένοι. Οι μισούντες Ιώνες χύνθητε από του Κυρίου, ως χόρτος γαρ πυρίες-εστε απεξηραμένοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Αγίο Πνεύματι πάσα ψυχή ζωούτε και καθάρσι υψούτε λαμπρίνετε τη τριαδική μονάδη ιεροκρυφίος. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Αγίο Πνεύματι αναβλύζει τα της χάριτος λύτρων αρδεύοντα, απάσαν την κτήση προς ζωγονίαν. Ο Αββάς Βενιαμίν, πεθαίνοντας, είπε στα πνευματικά του παιδιά: «Κάντε αυτά που θα σας πω και θα μπορέσετε να σωθείτε. Να είστε πάντοτε χαρούμενοι, να προσεύχεστε αδιάκοπα και να ευχαριστείτε τον Θεό για το κάθε τι». Είπε ο Αββάς Γρηγόριος ο θεολόγος: «Ο Θεός από κάθε άνθρωπο που είναι βαφτισμένος αυτά τα τρία ζητάει: από την ψυχή ορθή πίστη, από τη γλώσσα την αλήθεια και από το σώμα τη σοφροσύνη». Είπε ο Αββάς Διόσκορος: «Εάν φορέσουμε το ουράνιο ένδυμα, δεν θα παρουσιαστούμε γυμνοί. Αν όμως βρεθούμε χωρίς το ένδυμα εκείνο, τι θα κάνουμε, αδελφοί? Θα μας περιμένει και μας η φοβερή εκείνη φωνή που θα λέει: «Πετάξτε τους στο βαθύ σκοτάδι, εκεί θα κλαίνε και θα τρίζουν τα δόντια τους». Ντροπή μας μεγάλη, μετά από τόσα χρόνια που φορούμε το μοναχικό σχήμα, να βρεθούμε την ώρα την κρίσιμη χωρίς το ένδυμα του γάμου. Ω, πόσο θα μετανιώσουμε τότε! Ω, το σκοτάδι που θα μας περιβάλλει μπροστά στα μάτια των πατέρων και των αδελφών μας, όταν θα αρχίσουν οι άγγελοι της τιμωρίας να μας τιμωρούν. Πόση λύπη θα ζώσει τον Αββά Αντώνιο και τον Αββά Αμούν της Νητρίας, τον Αββά Παύλο της Φώτης, τον Αββά Αμούν από την Αραβία της Αιγύπτου, τον Αββά Μιώ της Θηβαΐδας, τον Αββά Μακάριο της Αλεξανδρίας, τον Αββά Παφνούτιο, τον Σιδόνιο, τον Αββά Ουρσύρη της Θυγονής, τον Αββά Αμμόνιο, τον Χενευρίτη και όλους τους δικαίους, καθώς αυτοί θα μπαίνουν στη βασιλεία των ουρανών, ενώ εμάς θα μας πετάξουν στα βαθιά σκοτάδια. Είπε ο Αββάς Ευπρέπειος: «Εφόσον παραδέχεσαι ότι ο Θεός είναι αξιόπιστος και δυνατός, πίστευέ Τον και θα μετέχεις στις ευλογίες Του. Αν όμως το παίρνεις αψήφιστα το πράγμα, σημαίνει ότι δεν πιστεύεις». Διηγούνταν για τον Αββά Ισαΐα ότι κάποτε πήρε ένα ζεμπίλι και πήγε στο αλόνι και είπε στον ιδιοκτήτη του χωραφιού:
«Δώσ' μου σιτάρι». Τον ρώτησε τότε εκείνος «Και εσύ θέρισες Σαββά?» «Όχι», απαντά. «Και πώς λοιπόν», του λέει, «ζητάς να πάρεις σιτάρι ενώ δεν θέρισες?» Δευτερώνει τον λόγο ο γέροντας «Ώστε αν κάποιος δεν θερίσει, δεν έχει μισθό?» «Όχι βέβαια», του λέει ο ιδιοκτήτης. Μετά από τη συζήτηση αυτή έφυγε ο γέροντας. Οι αδελφοί που είδαν τι έκανε, του βάλαν μετάνοια παρακαλώντας τον να μάθουν γιατί το έκανε αυτό. Και τους είπε ο γέροντας «Για παράδειγμα του το έκανα, ότι δηλαδή εάν κανείς δεν δουλέψει, δεν παίρνει μισθό από τον Θεό». Είπε ο Αββάς Ισαΐας ο ιερέας «Κάποιος από τους πατέρες έλεγε πως ο άνθρωπος οφείλει πάνω απ' όλα να αποκτήσει πίστη στον Θεό και να αναζητεί συνεχώς και με πόθο τον Θεό, να επιδιώκει την ακακία και να μην ανταποδίδει κακό στο κακό, να επιδιώκει επίσης την κακοπάθεια, την ταπεινοφροσύνη, την αγνότητα, τη φιλανθρωπία και την αγάπη σε όλους, την υποταγή και την πραότητα, τη μακροθυμία και την υπομονή, την επιθυμία για τον Θεό και να παρακαλεί συνεχώς τον Θεό με πόνο καρδιάς και αληθινή αγάπη για να μην κοιτάξει ποτέ προς τα πίσω, αλλά να έχει στραμμένη την προσοχή του σε αυτά που ακολουθούν, να μην έχει πεποίθηση στα καλά του έργα, δηλαδή στη διακονία του, και να ζητάει από τον Θεό αδιάκοπα τη βοήθεια για ό,τι φέρνει κάθε μέρα. Πρεσβεία θερμή και τείχος απροσμάχητον, ελέους πηγή του κόσμου καταφύγιον, εκτένος βόμενσι Θεοτό και δεσπίνα προφθασόν, και κινδύνων λύτρωσε ημάς, ημώνη ταχαίως προστατεύουσα. Κάποιος αδελφός ζήτησε από τον Αββά Ισαΐα να του πει ένα λόγο και ο γέροντας του λέει «Εάν θέλεις να συνεχίσεις να ακολουθείς τον Κύριό μας Ιησού, κάνε πράξη τον λόγο του. Και αν θέλεις ο παλαιός σου άνθρωπος να κρεμαστεί μαζί του πάνω στο σταυρό, οφείλεις αυτούς που θα θελήσουν να σε κατεβάσουν από το σταυρό, να τους ξεκόψεις από κοντά σου έως ότου πεθάνεις. Οφείλεις ακόμη να ετοιμάσεις τον εαυτό σου για να υπομένει την καταφρόνια, για να αναπαύεις την καρδιά αυτών που σε κακομεταχειρίζονται, να ταπεινώνεις τον εαυτό σου σε αυτούς που θέλουν να σε καταπιέζουν, να κρατάς σιωπηλό το στόμα σου και να μην κρίνεις κανένα μέσα στην καρδιά σου. Είπε ο Αββάς Ιωάννης ο Κολοβός «Εγώ θα ήθελα να μετέχει ο άνθρωπος σε όλες τις αρετές. Γι' αυτό κάθε μέρα μόλις σηκωθείς το πρωί, βάζε αρχή σε κάθε αρετή και εντολή του Θεού και να συνοδεύεται αυτή η αρχή με την πιο μεγάλη υπομονή, με φόβο και μακροθυμία, με αγάπη στον Θεό και με πολλή προθυμία ψυχής και σώματος, με πολλή ταπείνωση, υπομένοντας τη θλίψη της καρδιάς και την επαγρύπνηση, με πολλή προσευχή και οικεσίες, με αναστεναγμούς, με καθαρότητα γλώσσας και επιτήρηση των ματιών. Όταν σε περιφρονούν, να μην οργίζεσαι, να διατηρείς την ειρήνη σου και να μην ανταποδίδεις κακό στο κακό, να μην προσέχεις τα σφάλματα των άλλων. Μη θεωρείς τον εαυτό σου πως είσαι κάτι, αλλά να τον έχεις χαμηλότερα από όλα τα δημιουργήματα, να αποχωρίζεσαι από τα υλικά και από κάθε τι που έχει σχέση με τη σάρκα, με σταυρό και αγώνα, με πτωχία πνεύματος, με ολόψυχη διάθεση και άσκηση πνευματική, με νηστεία, μετάνοια και δάκρυα μέσα στην προσπάθεια του πολέμου, με διάκριση και αγνότητα ψυχής,
μετέχοντας σε κάθε αγαθή ενέργεια, κάνοντας το εργόχειρό σου με ησυχία, με τις νυχτερινές αγρυπνίες, με πείνα, με δίψα, με ψύχος και γυμνότητα, μέσα σε κόπους, σκεπάζοντας τον τάφο σου σαν να έχεις ήδη πεθάνει, ώστε να νομίζεις ότι ο θάνατος είναι κοντά σου καθημερινά. Διηγήθηκε ο Αββάς Κασιανός για κάποιον Αββά Ιωάννη Κοινοβιάρχη ότι υπήρξε σπουδαίος στη ζωή του. Αυτός λέει όταν κόντευε να πεθάνει και εκδημούσε με χαρά και προθυμία προς τον Θεό, τον περικύκλωσαν οι αδελφοί, ζητώντας να τους αφήσει σαν κληρονομιά κάποιον σύντομο και σωτήριο λόγο που θα τους βοηθούσε να φτάσουν στην κατά Χριστόν τελειότητα, και εκείνος αναστέναξε και είπε «Ποτέ δεν έκανα το δικό μου θέλημα, ούτε δίδαξα σε κάποιον κάτι που προηγουμένως δεν το τήρησα εγώ». Ανηφορίζοντας από τη Γεθσιμανή στο όρος των ελαιών, συναντά κανείς στο μοναστήρι του Αββά Αβραμίου. Σε αυτό το μοναστήρι, ηγούμενος ήταν ο Αββάς Ιωάννης ο Κιζικινός. Τον ρωτήσαμε λοιπόν κάποια μέρα «Αββά, πώς μπορεί να αποκτήσει κανείς αρετή?» Και μας απάντησε ο γέροντας «Αν θέλει κανείς να αποκτήσει μια αρετή, δεν μπορεί να την κάνει κτήμα του αν δεν μισήσει την κακία που είναι ο αντίποδάς της. Αν λοιπόν θέλεις να έχεις πάντοτε πένθος στην ψυχή σου, μίσησε το γέλιο. Θέλεις να έχεις ταπείνωση, μίσησε την υπερηφάνεια. Θέλεις να είσαι εγκρατής, μίσησε τη λεμαργία. Θέλεις να είσαι σόφρον, μίσησε την ακόλαστη ζωή. Θέλεις να είσαι ακτήμων, μίσησε τη φιλαργυρία. Αυτός που θέλει να είναι κάτοικος της ερήμου, μισεί της πόλης εξαιτίας των πειρασμών. Αυτός που θέλει να έχει ησυχία, μισεί την παρησία. Αυτός που θέλει να ζει άγνωστος, μισεί την τάση για επίδειξη. Αυτός που θέλει να κυριαρχεί στην οργή, μισεί να περνάει τις ώρες του μαζί με πολλούς. Αυτός που θέλει να έχει αμνησικακία, αποφεύγει να κακολογεί τους άλλους. Αυτός που θέλει να είναι απερίσπαστος, μένει στη μοναξιά. Αυτός που θέλει να κυριαρχεί στη γλώσσα, ας κλείνει τα αυτιά του να μην ακούει πολλά. Αυτός που θέλει να έχει τον φόβο του Θεού πάντοτε, θα μισήσει τη σωματική ανάπαυση και θα αγαπήσει τη θλίψη και τη στενοχώρια. Είπε ο Αββάς Μάρκος, ο νόμος της ελευθερίας διδάσκει όλη την αλήθεια. Όμως οι περισσότεροι αυτόν τον νόμο τον διαβάζουν για να τον γνωρίζουν και λίγοι τον καταλαβαίνουν σε αναλογία με την πραγματοποίηση των εντολών του Θεού. Μη ζητάς την τελειότητα του νόμου αυτού στις ανθρώπινες αρετές, γιατί με αυτές δεν μπορεί να γίνει κανείς τέλειος. Η τελειότητά του είναι κρυμμένη βαθιά μέσα στον σταυρό του Χριστού. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Εξομολογήστε το Κυρίο και επικαλείστε το όνομα το Άγιον αυτού. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Πάντα τα έθνη εκύκλωσάν με και το ονόματι Κυρίου ημινάμιν αυτούς. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου.
αυτή και στη θαυμαστή ενοφθαλμίσιμο. Θεός Κύριος και επεφανένιμη, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Ένας αδελφός ήρθε στη Σκήτη και συνάντησε τον Αββά Μωυσή, παρακαλώντας τον να του πει έναν λόγο. Και του λέει ο γέροντας: «Πήγαινε, κάθισε στο κελί σου και το κελί θα σου τα διδάξει όλα». Κάποτε ο άρχοντας του τόπου επισκέφθηκε τον Αββά Παλάδιο γιατί ήθελε να τον δει. Είχε ακούσει βέβαια τα σχετικά με αυτόν και είχε πάρει μαζί του και έναν στενογράφο στον οποίον έδωσε την εξής εντολή: «Εγώ τώρα μπαίνω να δω τον Αββά, εσύ λοιπόν όσα θα μου πει να τα γράψεις με ακρίβεια». Μπαίνει μέσα ο άρχοντας και λέει στο γέροντα: «Προσευχήσου για μένα, Αββά, γιατί έχω πολλές αμαρτίες». «Μόνο ο Ιησούς Χριστός είναι αναμάρτητος», αποκρίνεται ο γέροντας. Το ρωτά ο άρχοντας: «Άραγε, Αββά, θα τιμωρηθούμε για κάθε αμαρτία?» Και απαντά ο γέροντας: «Γράφει στην Αγία Γραφή, εσύ θα ανταποδώσεις τον καθένα σύμφωνα με τα έργα του». «Εξήγησέ μου τον λόγο αυτόν», παρακαλεί ο άρχοντας. «Το νόημα του είναι ολοφάνερο», αποκρίνεται ο γέροντας, αλλά όμως άκουσε και λεπτομερώς. Στενοχώρησε στον πλησίον, περίμενε από κάποιον να πάθεις το ίδιο. Άρπαξες από τους κατωτέρους σου, γρονθοκόπησες φτωχό, ήσουν προσωπολήπτης σε δικαστήριο, ντρόπιασες, κακολόγησες, συκοφάντησες, είπες ψέματα εναντίον κάποιου, επιβουλεύθηκες την οικογενειακή τιμή των άλλων, ορκίστηκες ψευδόμενος, μετέθεσες όρια πατρικών χωραφιών, πρόσβαλες κτήματα ορφανών, καταστενοχώρησες χήρες, προτίμησες την εδώ πρόσκαιρη ειδονή από τα μελλοντικά αγαθά. Περίμενε την ανταπόδοση αυτών, γιατί ό,τι λογής έργα σπείρει ο άνθρωπος, τέτοια και θα θερήσει. Και βέβαια, εάν έχεις κάνει και κάποια καλά έργα, να περιμένεις να σου ανταποδοθούν κι αυτά πολλαπλάσια, γιατί εσύ θα ανταποδώσεις τον καθένα σύμφωνα με τα έργα του. Έχοντας στο νου σου σ' όλη τη διάρκεια της ζωής σου αυτή την τελική απόφαση, θα μπορέσεις να αποφύγεις τα περισσότερα αμαρτήματα. «Και τι πρέπει να κάνω, Αββά?» ρώτησε ο άρχοντας. «Να συλλογέσαι», του απαντά ο γέροντας, «τα αιώνια, τα ατελεύτητα, τα συνεχόμενα, στα οποία δεν πέφτει το σκοτάδι της νύχτας, δεν υπάρχει εκεί ύπνος που μοιάζει με θάνατο, εκεί δεν υπάρχει φαγητό, δεν υπάρχει ποτό, πράγματα που υπηρετούν στον κόσμο αυτό την ανθρώπινη αδυναμία μας, δεν υπάρχει αρρώστια, δεν υπάρχουν πόνοι, ούτε ιατρία, ούτε δικαστήρια, ούτε εμπορικές συναλλαγές, ούτε χρήματα που είναι η αρχή των συμφορών, που προκαλούν τους πολέμους, που δημιουργούν την εχθρότητα. Είναι χώρα ζώντων, που δεν κινδυνεύουν να πεθάνουν εξαιτίας της αμαρτίας, αλλά ζουν την αληθινή ζωή ενωμένη με τον Χριστό. Στέναξε τότε ο άρχοντας και είπε: «Πράγματι, Αββά, έτσι είναι όπως τα είπες.
και ξεκίνησε να επιστρέψει στο σπίτι του ευχαριστώντας τον Θεό για τη μεγάλη ωφέλεια που πήρε. Έστειλε κάποτε ο Αββάς Παμβό τον μαθητή του στην πόλη της Αλεξάνδρειας για να πουλήσει το εργόχειρό του και επειδή έκανε 16 ημέρες στην πόλη, όπως έλεγε, τις νύχτες κοιμόταν στον άρθικα του ναού του Αγίου Μάρκου. Έτσι είδε πως γίνεται η ακολουθία της Εκκλησίας στις πόλεις. Έμαθε μάλιστα και μερικά τροπάρια και γύρισε πίσω πάλι στο γέροντα. Του λέει λοιπόν ο γέροντάς του: «Σε βλέπω, παιδί μου, ταραγμένο. Μήπως σου συνέβη κάποιος πειρασμός στην πόλη?» Και ο αδελφός του απαντά: «Πραγματικά, Αββά, με αδιαφορία σπαταλούμε τον καιρό μας αυτήν εδώ την έρημο. Ούτε κανόνες, ούτε τροπάρια ψάλουμε. Γιατί όταν βρέθηκα στην Αλεξάνδρεια, είδα την τάξη της Εκκλησίας πως ψάλουν και με έπιασε μεγάλη λύπη. Γιατί δεν ψάλουμε κι εμείς κανόνες και τροπάρια?» Του λέει τότε ο γέροντας: «Αλίμονό μας, παιδί μου, γιατί έφτασαν οι μέρες που οι μοναχοί θα αφήσουν τη στερεά τροφή που υπαγόρευσε το Άγιο Πνεύμα και θα ακολουθήσουν ψαλσίματα και μελωδίες. Ποια αλήθεια κατάνοιξη και τι λογής δάκρυα μπορούν να προέλθουν από τα τροπάρια? Τι κατάνοιξη μπορεί να έχει ο μοναχός όταν στέκεται στην εκκλησία ή στο κελί και υψώνει τη φωνή του όπως τα βόδια? Την ώρα που παρουσιαζόμαστε μπροστά στο Θεό, οφείλουμε με πολύ κατάνοιξη να στεκόμαστε και όχι με έπαρση. Σίγουρα δεν βγήκαν οι μοναχοί στην έρημο αυτή για να παρουσιάζονται στο Θεό και να παίρνουν υπερήφανη στάση, να ψάλουν τροπάρια και να ρυθμίζουν μελωδίες, να κουνάνε εδώ και εκεί τα χέρια και να μετακινούν τα πόδια. Αντίθετα, οφείλουμε με πολύ φόβο και τρόμο, με δάκρυα και στεναγμούς, με ευλάβεια και με χαμηλή και ταπεινή φωνή που δημιουργεί κατάνοιξη, να προσφέρουμε τις προσευχές μας στον Θεό. Και να, σου το λέω, παιδί μου, ότι θα έρθουν οι μέρες κατά τις οποίες οι χριστιανοί θα καταστρέφουν τα βιβλία των Αγίων Ευαγγελίων, των Αγίων Αποστόλων και των θαυμασίων προφητών, σβήνοντας τις Άγιες Γραφές και γράφοντας τροπάρια και λόγους ελληνικούς. Οπότε θα διασκορπίζεται ο νους σε τροπάρια και στις θεωρίες των Ελλήνων. Γι' αυτό εξάλλου είπαν οι πατέρες μας να μην γράφουν οι καλλιγράφοι που βρίσκονται σε αυτή την έρημο τους βίους και τους λόγους των Αγίων πάνω σε μεμβράνη, αλλά σε πάπυρο. Γιατί σκοπεύει η γενεά που έρχεται να σβήνουν τους βίους των Αγίων Πατέρων και να γράφουν αυτά που θέλουν αυτοί. Του είπε τότε ο αδελφός: «Αλήθεια, θα αλλάξουν οι συνήθειες και οι παραδόσεις των χριστιανών και δεν θα υπάρχουν ιερείς στην εκκλησία ώστε να μπορούν να γίνονται τέτοια πράγματα?» Και ο γέροντας απάντησε: «Εκείνο τον καιρό θα ψυχρανθεί η αγάπη των πολλών και θα πέσει μεγάλη θλίψη. Θα γίνουν επιδρομές εθνών, μετακινήσεις λαών, αστάθεια στους βασιλείς, ανομαλία στους κυβερνήτες. Οι ιερείς θα γίνουν άσωτοι και οι μοναχοί θα ζουν με αμέλεια. Οι ηγούμενοι θα διαφορούν για τη δική τους σωτηρία, αλλά και του ποιμνίου τους. Θα είναι όλοι τους πρόθυμοι και πρώτοι στα τραπέζια και εριστικοί, οκνηροί στις προσευχές, αλλά πρόθυμοι στην καταλαλιά, έτοιμοι για κατηγορία. Δεν θα θέλουν ούτε να μιμούνται, ούτε να ακούνε βίους και λόγους γερόντων, αλλά κυρίως θα φλιαρούν και θα λένε: αν ζούσαμε κι εμείς τις μέρες τους, θα αγωνιζόμασταν κι εμείς. Οι επίσκοποι πάλι των καιρών εκείνων θα δείχνουν δουλικότητα προς τους ισχυρούς, θα βγάζουν τις αποφάσεις ανάλογα με τα δώρα που θα παίρνουν και δεν θα υπερασπίζονται τους φτωχούς. Όταν θα κρίνονται, θα θλίβουν τις χήρες και θα καταταλαιπωρούν τα ορφανά. Ακόμη θα εισχωρήσει και στο λαό απιστία, ασωτεία, μίσος, έχθρα, ζήλια, φιλονικία, κλεψιά, μέθη, έξαλες διασκεδάσεις, μοιχεία, πορνεία, φόνη και διαρπαγιές. Είπε τότε ο αδελφός: και τι θα μπορεί να κάνει κανείς σε τέτοιους δύσκολους καιρούς? Και απάντησε ο γέροντας: παιδί μου, σε τέτοιες μέρες θα σωθεί εκείνος που θέλει και προσπαθεί να σώσει την ψυχή του.
κι αυτός θα ονομαστεί Μέγας στη βασιλεία των ουρανών. Είπε ο Αβάς Ισόης, να θεωρείς τον εαυτό σου ευτελή, να μην προβάλλεις το θέλημά σου, να είσαι αμέριμνος και θα έχεις ανάπαυση. Ο ίδιος είπε, υπάρχουν μερικοί που περνούν τον καιρό τους με αμέλεια, με τα λόγια βέβαια και τη σκέψη θέλουν να σωθούν, αλλά στην πράξη δεν φροντίζουν. Από τη μια διαβάζουν τους βίους των πατέρων, από την άλλη όμως δεν μιμούνται την ταπείνωσή τους, την ακτιμοσύνη τους, την προσευχή και την αγρύπνια τους, την εγκράτεια και την ησυχία τους, τον ύπνο τους κατάχαμα και τις μετάνοιές τους. Αντίθετα, εμφανίζουν ως μη αληθινούς τους βίους των πατέρων με την ίηση που έχουν και λένε πως είναι αδύνατο να τα υπομείνει κανείς αυτά, χωρίς να λογαριάζουν ότι όπου κατοικεί ο Θεός με τη χάρη του Αγίου Βαπτίσματος και την τήρηση των εντολών Του, συμβαίνουν τα πράγματα έτσι που ξεπερνούν τα ανθρώπινα μέτρα και αποκτώνται τα χαρίσματα. Είπε κάποιος γέροντας, εάν ανάμεσα σε σένα και σε κάποιον άλλον δημιουργηθεί κάποια παρεξήγηση και αρνείται ο αδελφός λέγοντας «δεν είπα τέτοιο λόγο», μη μαλώσεις μαζί του και του πεις λόγια, γιατί μπορεί να εκτραπεί και να πει «ναι, το είπα» και τι με αυτό. Ένας αδελφός αγωνιστής μόναζε σε κελί και σαν άκουσε τις αρετές που είχαν οι Άγιοι, βιαζόταν να τις αποκτήσει, νομίζοντας ότι θα τις επιτύχει χωρίς μεγάλο κόπο και αγώνα. Πήγε λοιπόν και ανέφερε σε κάποιον μεγάλο γέροντα τα σχετικά με το θέμα αυτό. Οπότε του απαντά ο γέροντας, «Αν θέλεις, πήγαινε και γίνε σαν ένα μικρό παιδί που παίρνει μαθήματα από το δάσκαλο και ένα-ένα τα αποστηθίζει. Έτσι κι εσύ πάρε την απόφαση αυτή τη χρονιά να πολεμήσεις, ώσπου να καταφέρεις να μην χορταίνεις την κοιλιά σου. Κατόπιν προσπάθησε πάλι έως ότου μισήσεις την καινοδοξία σαν εχθρό σου. Και όταν αυτά τα μάθεις καλά, αγωνίσου να περιφρονήσεις την ύλη και να εμπιστευθείς τη φροντίδα σου στον Θεό και έχε θάρρος. Γιατί αν κατορθώσει ο άνθρωπος αυτά τα τρία, με χαρά θα συναντήσει τον Ιησού όταν έλθει». Κάποιος αδελφός ρώτησε ένα γέροντα πως οι άνθρωποι του κόσμου ενώ παραμελούν τις νηστείες, αδιαφορούν για την προσευχή, απέχουν από τις αγρυπνίες, χορταίνουν από όλες τις τροφές, ενεργούν σύμφωνα με τις επιθυμίες τους, κατατρώνε ο ένας τον άλλον στις δοσοληψίες τους και ξοδεύουν το περισσότερο μέρος της ημέρας σε όρκους και σε ένορκες διαβεβαιώσεις, πως δεν πέφτουν ούτε λένε ότι αμαρτήσαμε και ούτε εμποδίζουν τους εαυτούς τους από τη Θεία Κοινωνία. Αντίθετα, εμείς οι μοναχοί, ενώ είμαστε αφοσιωμένοι σε νηστείες και αγρυπνίες και χαμεκητίες και τρώμε ξηρή τροφή και ενώ στερούμαστε κάθε σαρκική ανάπαυση, ωστόσο πενθούμε και θρηνούμε και λέμε ότι χαθήκαμε και χάσαμε και τη Βασιλεία του Θεού και είμαστε άξιοι για την κόλαση. Και ο γέροντας, αφού αναστέναξε, είπε «Καλά είπες, αδελφέ μου, ότι δεν πέφτουν οι κοσμικοί, γιατί πέφτουν μια για πάντα πτώση μεγάλη και οδυνηρή και ούτε μπορούν να σηκωθούν, αλλά ούτε και έχουν από πού άλλο να πέσουν. Γιατί τι φροντίδα να έχει ο διάβολος να παλεύει με αυτούς που είναι πάντα πεσμένοι και ποτέ δεν σηκώνονται. Όμως οι μοναχοί, ενώ άλλοτε νικούν και άλλοτε νικώνται, πέφτουν και σηκώνονται, θλίβουν και θλίβονται, πολεμούν και τους πολεμούν, αλλά παλεύουν τον αντίπαλό τους διάβολο. Αντίθετα, οι κοσμικοί από πολλή άγνοια,
αφού μείνουν στην πρώτη πτώση και ούτε έχουν συνείδηση ότι έχουν πέσει, δεν φροντίζουν καθόλου από μια τέτοια πτώση να σηκωθούν. Για να μάθεις όμως, παιδί μου, ότι όχι μόνον εγώ και εσύ, που έχουμε την εντύπωση ότι είμαστε μοναχοί, στην πραγματικότητα όμως απέχουμε πολύ από το μοναδικό αυτό τρόπο ζωής. Έχουμε ανάγκη να πενθούμε πάντα και να θρηνούμε. Αλλά και οι μεγάλοι πατέρες, δηλαδή οι ασκητές και οι αναχωρητές, έχουν ανάγκη από το πένθος. Άκου με σύνεση και σχημάτισε σωστή γνώμη. Ο Θεός είπε ότι το ψέμα βγήκε από τον διάβολο και το να ρίξει κανείς βλέμμα ειδονικό σε γυναίκα το λογάριασε ως μοιχεία και την οργή προς τον πλησίον την παρομοίασε με φόνο και για κάθε αργολογία μας δήλωσε ότι θα λογοδοτήσουμε. Ποιος λοιπόν είναι τέτοιος άνθρωπος και πού να τον ψάξουμε αυτόν, που ούτε ποτέ είπε ψέμα, που δεν δοκίμασε καθόλου επιθυμία από το βλέμμα και που ποτέ να μην οργίστηκε άκερα προς τον πλησίον του και να μην βρέθηκε υπεύθυνος για αργό λόγο, ώστε να μην χρειάζεται μετάνοια, και γνώριζε αυτό, παιδί μου, ότι όποιος δεν θα παραδώσει τον εαυτό του τελείως στον σταυρό, με ταπεινό φρόνημα και διάθεση εξουθένωσης, και δεν θα ρίξει τον εαυτό του ώστε να καταπατιέται από όλους και να αδικείται και να εμπέζεται και να χλευάζεται, και όλα αυτά μάλιστα να τα δέχεται με διάθεση καλή και χαρά για τη δόξα του Θεού, και να μην διεκδικεί διόλου τα ανθρώπινα δικαιώματα, δηλαδή δόξα ή τιμή ή έπαινο ή ευχαρίστηση φαγητού ή ποτού ή ενδυμασίας, δεν μπορεί να γίνει πραγματικός χριστιανός. Προστασία των χριστιανών να κατέσχυνται με σιτία προς τον ποιητή να μετάθετε, μη παρήδεις αμαρτωλών δεήσεων φωνάς, αλλά προφθασόνος αγαθή εις την βοήθειαν ημών των πιστός κραυγαζόντων σοι, ταχύνων εις πρεσβείαν και σπεύσον εις ηγεσίαν, η προστατεύουσα η Θεότο και των τιμώντων σε. Είπε κάποιος γέροντας, εάν λες σε κάποιον λόγο ζωής με κατάνοιξη και δάκρυα, να μιλάς αυτόν που σε ακούει, αλλιώς μη μιλάς για να μην έρθει η ώρα του θανάτου σου και δεν έχεις ωφεληθεί καθόλου μένοντας σε λόγια ξένα για σένα, καθώς ήθελες να σώζεις άλλους. Είπε κάποιος γέροντας, αυτός που μπαίνει στο εργαστήρι του Μυροπόλη, ακόμη και αν δεν αγοράσει τίποτε, οπωσδήποτε παίρνει κάτι από την ευωδία. Έτσι και αυτός που πλησιάζει τα πράγματα, αν θελήσει να δουλέψει, του δείχνουν τον δρόμο της ταπείνωσης και αυτό του γίνεται τείχος στις επιδρομές των δαιμόνων. Όταν ο Αββάς Αντώνιος ασκήτευε στην έρημο, έπεσε κάποτε σε ακηδία και σε μεγάλη σύγχυση των λογισμών του και έλεγε στον Θεό, «Κύριε, θέλω να σωθώ, αλλά δεν μ' αφήνουν οι λογισμοί μου. Τι να κάνω με τη θλίψη μου αυτή, πώς να σωθώ?» Κάποια φορά λοιπόν βγήκε λίγο προς τα έξω και βλέπει κάποιον σαν τον εαυτό του να κάθεται και να κάνει εργόχειρο. Μετά από λίγο άφηνε το εργόχειρο, σηκωνόταν και προσευχόταν και ξανά καθόταν και συνέχιζε να πλέκει το σχοινί του. Ύστερα πάλι σηκωνόταν για προσευχή. Ήταν άγγελος Κυρίου που είχε σταλεί για να διορθώσει τον Αντώνιο και να του δώσει σιγουριά, και άκουσε τον άγγελο να του λέει,
κάνε κι εσύ το ίδιο και θα σωθείς. Και ο Αντώνιος, όταν τ' άκουσε, πήρε μεγάλη χαρά και κουράγιο και έτσι κάνοντας προχωρούσε στο έργο της σωτηρίας του. Είπε ο Αββάς Μάρκος στον Αββά Αρσένιο: «Γιατί μας αποφεύγεις?» Και του λέει ο γέροντας: «Ο Θεός γνωρίζει ότι σας αγαπώ, αλλά δεν μπορώ να είμαι μαζί με τον Θεό και μαζί με τους ανθρώπους. Οι μυριάδες και χιλιάδες δυνάμεις των ουρανών ένα θέλημα έχουν, ενώ οι άνθρωποι πολλά θελήματα έχουν. Δεν μπορώ επομένως να αφήσω τον Θεό και να πάω με τους ανθρώπους». Είπε ο Αββάς διάδοχος: «Όπως ακριβώς οι πόρτες των λουτρών που ανοιγοκλίνουν συνεχώς, γρηγορότερα διώχνουν τη ζεστασιά προς τα έξω, το ίδιο και η ψυχή. Όταν επιδιώκει πολύ τη συζήτηση, έστω κι αν καμιά φορά λέει ωφέλιμα πράγματα, τη θέρμη της τη διασκορπίζει από τη θύρα της φωνής. Ωφέλιμη οπωσδήποτε η σιωπή την κατάλληλη ώρα, γιατί δεν είναι τίποτα άλλο παρά γεννήτρια βαθιστόχαστων νοημάτων». Κάποιος αδελφός ρώτησε τον Αββά Ισαΐα πώς πρέπει να ησυχάζει κανείς μέσα στο κελί, και αποκρίθηκε ο γέροντας: «Το να ησυχάζει κανείς στο κελί σημαίνει να εκθέτει συνεχώς τον εαυτό του ενώπιον του Θεού και να επιστρατεύει όλη του τη δύναμη για να αντιστέκεται σε κάθε λογισμό που σπέρνει ο εχθρός, γιατί αυτό σημαίνει αναχώρηση από τον κόσμο». Και είπε ο αδελφός: «Τι σημαίνει κόσμος?» «Κόσμος είναι», απάντησε ο γέροντας, «το να διασπάται κανείς σε πολλές και διάφορες υποθέσεις. Κόσμος είναι το να ενεργούν οι άνθρωποι τα αντίθετα προς την ανθρώπινη φύση και να ικανοποιούν τα σαρκικά τους θελήματα. Κόσμος είναι το να νομίζει κανείς ότι μένει παντοτινά στη ζωή αυτή. Κόσμος είναι να φροντίζει για το σώμα προς βλάβην της ψυχής και να καφιέται για αυτά που αφήνει πίσω του. Και αυτά δεν τα είπα από μόνος μου, αλλά ο Ιωάννης ο Απόστολος είναι που τα λέει. Μην αγαπάτε τον κόσμο, μήτε όσα είναι του κόσμου». Ο Αββάς Μακάριος ο Μέγας έλεγε στους αδελφούς της Κίτη μόλις έκαμνε απόλυση της εκκλησίας: «Φεύγετε αδελφοί», και του είπε ένας από τους γέροντες: «Πάτερ, πιο πέρα από την έρημο αυτή, πού μπορούμε να φύγουμε?» Και εκείνος έβαζε το δάχτυλο στο στόμα του και έλεγε: «Αυτό να φεύγετε». Και έμπαινε μέσα στο κελί του, έκλεινε τη θύρα και καθόταν. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Πάτερ Λόγε Πνεύμα, τριάσι εν μονάδι, εξάλειψον τα πλήθη των εμών εγκλημάτων. Είπε ο Αββάς Ισαΐας στον Αββά Μακάριο: «Πες μου ένα λόγο». Και ο γέροντας του λέει: «Να αποφεύγεις τους ανθρώπους». Τον ρωτάει ο Αββάς Ισαΐας: «Τι σημαίνει να αποφεύγει κανείς τους ανθρώπους?» Και ο γέροντας του απαντά: «Σημαίνει να καθίσεις στο κελί σου και να κλάψεις για τις αμαρτίες σου». Διηγήθηκαν για τον Αββά Μακάριο τον Μεγάλο
ότι περπατώντας κάποια φορά στην έρημο βρήκε παραπεταμένο πάνω στο χώμα ένα κρανίο νεκρού. Το κούνησε λίγο με το φοινικένιο ραβδί του λέγοντάς του «Συ, ποιος είσαι, αποκρίσουμε». Το κρανίο του μίλησε και είπε «Εγώ ήμουν αρχιερέας των ειδωλολατρών που παρέμειναν σε αυτόν τον τόπο και εσύ είσαι ο Αββάς Μακάριος που έχεις μέσα σου το Άγιο Πνεύμα. Όποια ώρα λοιπόν σπλαχνίζεσαι αυτούς που είναι στην κόλαση, παρηγορούνται λίγο». Τον ρώτησε ο Αββάς Μακάριος «Και τι λογής παρηγοριά έχουν?» Και απαντά το κρανίο «Όσοι είναι η απόσταση μεταξύ ουρανού και γης, τόση είναι η φωτιά κάτω από μας. Καθώς λοιπόν στεκόμαστε μέσα στη φωτιά, από το κεφάλι ως τα πόδια, δεν είναι δυνατόν ο ένας να δει το πρόσωπο του άλλου, γιατί η ράχη του ενός είναι κολλημένη στη ράχη του άλλου. Όταν όμως προσεύχεσαι για μας, βλέπει εν μέρει ο ένας το πρόσωπο του άλλου». Έκλαψε τότε ο γέροντας και είπε «Αλίμονος την ημέρα που γεννήθηκε ο άνθρωπος, εάν αυτή είναι η παρηγοριά της κόλασης». Τον ξαναρωτάει ο γέροντας «Υπάρχει άλλο χειρότερο βάσανο από αυτό?» Και λέει το κρανίο «Το μεγαλύτερο βάσανο είναι κάτω από μας». «Και ποιοι είναι σε αυτό?» ρωτά ο γέροντας. «Εμείς», απαντά το κρανίο, «που δεν γνωρίσαμε τον Θεό. Βρίσκουμε έστω λίγο έλεος. Εκείνοι όμως που γνώρισαν τον Θεό και τον αρνήθηκαν και δεν έκαναν το θέλημά του, αυτοί είναι που βρίσκονται κάτω από μας». Μετά από αυτά πήρε ο γέροντας το κρανίο, το έθαψε στη γη και συνέχισε τον δρόμο του. Μια άλλη φορά περνούσε ο Αββάς Πιμήν μαζί με τον Αββά Ανούβ από τα μέρη της Διόλκου και φτάνοντας εκεί που ήταν τα μνήματα βλέπουν μια γυναίκα να θρηνεί γοερά και να χύνει πικρά δάκρυα. Οπότε στάθηκαν να καταλάβουν τι συμβαίνει. Προχωρώντας κατόπιν λίγο συνάντησαν κάποιον που τον ρώτησε ο Αββάς Πιμήν «Τι έχει η γυναίκα αυτή που τόσο πικρά κλαίει?» Και μαθαίνει ότι είχαν πεθάνει ο άνδρας της και ο γιος της και ο αδελφός της. Απευθυνόμενος τότε ο Αββάς Πιμήν στον Αββά Ανούβ του λέει «Σε διαβεβαιώνω ότι εάν ο άνθρωπος δεν νεκρώσει όλες τις σαρκικές επιθυμίες και δεν αποκτήσει αυτό το πένθος, δεν μπορεί να γίνει μοναχός. Βλέπεις ότι όλη η ζωή και ο νους της γυναίκας αυτής είναι δοσμένα στο πένθος». Ένας αδελφός ρώτησε τον Αββά Σιλουανό «Τι να κάνω, Αββά, πώς θα αποκτήσω κατάνοιξη? Έχω πολύ πόλεμο με την ακηδεία και τον ύπνο και όταν σηκώνομαι το πρωί πολύ παλεύω και χωρίς ψαλμοδιά. Δεν λέω κανένα ψαλμό κι όμως δεν μπορώ να νικήσω τον ύπνο». Ο γέροντας αποκρίθηκε «Παιδί μου, το να λες τους ψαλμούς με μελωδία είναι η πιο μεγάλη υπερηφάνεια και αλαζονία. Δηλαδή έρχεται ο λογισμός, να, εγώ ψάλω, αδελφός δεν ψάλει. Πραγματικά, το ψάλσιμο σκληραίνει την καρδιά και την κάνει αναίσθητη και δεν αφήνει την ψυχή να συντριβεί. Λοιπόν, αν θέλεις να φτάσεις σε κατάνοιξη, άφησε κατά μέρος την ψαλμοδιά και όταν στέκεσαι και προσεύχεσαι, ο νους σου να εξετάζει το βαθύτερο νόημα του στίχου και να αναλογίζεσαι ότι βρίσκεσαι μπροστά στον Θεό που ερευνά τις σκέψεις, τις επιθυμίες και τα αισθήματα του ανθρώπου. Όταν πάλι σηκωθείς από τον ύπνο, πριν απ' όλα δόξασε τον Θεό και μην αρχίζεις αμέσως τον κανόνα σου, αλλά βγες έξω από το κελί σου και απάγγειλε το σύμβολο της πίστεως και το Πάτερ ημών ο εν της ουρανής. Κατόπιν μπες μέσα και άρχισε τον κανόνα σου με όλη την άνεσή σου, στενάζοντας, έρνοντας το νου σου τις αμαρτίες σου και την κόλαση, όπου πρόκειται να βασανίζεσαι. Λέει ο αδελφός στη συνέχεια, «Αβά, εγώ από τότε που έγινα μοναχός
ψάλω την ακολουθία του κανόνα και τις ώρες σύμφωνα με την οκτώηχο. Και ο γέροντας αποκρίνεται: «Γι' αυτό ακριβώς η κατάνοιξη και το πένθος φεύγουν από σένα. Σκέψου τους πατέρες, ενώ ήταν απλοί άνθρωποι του λαού και δεν ήξεραν παρά μόνο λίγους ψαλμούς, ούτε γνώριζαν μελωδίες και τροπάρια, και όμως σαν αστέρες έλαμψαν στον κόσμο. Και επιβεβαιώνει το λόγο μου ο Αββάς Παύλος, ο απλός, ο Αββάς Παμβό, ο Αββάς Απολό και οι άλλοι, οι οποίοι και νεκρούς ανάστησαν και την εξουσία εναντίον των δαιμόνων είχαν λάβει, όχι με ψαλσίματα με τα τροπάρια και τις μελωδίες, αλλά με την προσευχή και την νηστεία. Γιατί δεν είναι η ωραία ψαλμοδία που σώζει τον άνθρωπο, αλλά ο φόβος του Θεού και η τήρηση των εντολών του Χριστού. Το ψάλσιμο άλλωστε πολλούς έσυρε στα βάθη της γης, όχι μόνο κοσμικούς, αλλά ακόμη και οι ιερείς τους έριξε στον βούρκο της πορνείας και πολλών άλλων παθών. Το ψάλσιμο λοιπόν, παιδί μου, είναι για τους κοσμικούς ανθρώπους. Γι' αυτό βέβαια και συγκεντρώνεται ο λαός της Εκκλησίας. Σκέψου, παιδί μου, πόσα τάγματα υπάρχουν στον ουρανό και δεν είναι γραμμένο πουθενά για αυτά ότι ψάλουν σύμφωνα με την οκτώηχο, αλλά ένα τάγμα ακατάπαυστα ψάλει το Αλληλούια, άλλο τάγμα το Άγιος Κύριος Σαβαώθ, άλλο τάγμα το ευλογημένη η δόξα Κυρίου από τον τόπο και από τον οίκο του. Συ λοιπόν, παιδί μου, εάν θέλεις να αποκτήσεις κατάνοιξη στην προσευχή, μιμήσου τους πατέρες, κρατώντας το νου σου όσο μπορείς μακριά από ρεμβασμούς. Αγάπησε την ταπείνωση του Χριστού. Πρόσεχε τον εαυτό σου, προφυλάγοντας το νου σου κατά την ώρα της προσευχής. Και όπου κι αν πας, μην προβάλλεις τον εαυτό σου σαν σοφό και δάσκαλο, αλλά να έχεις ταπεινό φρόνημα και ο Θεός θα σου δώσει την κατάνοιξη. Κάποιοι αδελφοί επισκέφθηκαν τον Αββά Φίλικα έχοντας μαζί τους ανθρώπους κοσμικούς και τον παρακάλεσαν να τους πει ένα λόγο. Αλλά ο γέροντας σιωπούσε. Καθώς όμως τον παρακαλούσαν πολλή ώρα, τους είπε: «Θέλετε να ακούσετε κάποιο λόγο?» Του λένε: «Ναι, Αββά». Και ο γέροντας τους είπε: «Τώρα πια δεν υπάρχει λόγος». Άλλοτε όταν ρωτούσαν τους γέροντας οι αδελφοί και έκαμναν όσα τους έλεγαν, ο Θεός τους φώτιζε πως να μιλήσουν. Τώρα όμως, επειδή ρωτούν βέβαια, αλλά δεν τηρούν αυτά που ακούν, ο Θεός πήρε από τους γέροντες τη χάρη και έτσι δεν βρίσκουν, γιατί ακριβώς δεν υπάρχει αυτός που θα τα εφαρμόσει. Όταν τα άκουσαν αυτά οι αδελφοί, στέναξαν και είπαν: «Αββά, προσευχήσου για μας».
Κάποτε πήγαμε στον Κάναβο της Αλεξάνδρειας σε απόσταση 10 μίλια από την πόλη και συναντήσαμε τον Αββά Θεόδωρο, άνθρωπο ασκητή και με χάρισμα υπομονής. Αυτός μας διηγήθηκε το εξής. Ήταν ένας αδελφός που κατοικούσε στα Κελία και είχε αποκτήσει το χάρισμα της κατάνοιξης. Μια μέρα, ύστερα από πόνο καρδιάς, του συνέβη να του έρθουν δάκρυα πολλά, που βλέποντάς τα ο αδελφός έλεγε μέσα του: «Αληθινά, αυτό είναι σημάδι ότι κοντεύει η μέρα του θανάτου μου». Καθώς το σκεφτόταν αυτό, ακόμη περισσότερο πλήθαιναν τα δάκρυά του και καθώς έβλεπε αυτά να πληθαίνουν πάλι έλεγε: «Στα αλήθεια πλησίασε ο καιρός». Και κάθε μέρα όλο και περισσότερο δάκρυζε. Επειδή ωφεληθήκαμε πολύ από αυτή τη διήγηση του γέροντα, τον ρωτήσαμε για τα δάκρυα. Γιατί δηλαδή άλλοτε έρχονται από μόνα τους, ενώ άλλοτε ούτε και μετά από κόπο έρχονται. Και ο γέροντας μας είπε: «Τα δάκρυα μοιάζουν με την κακοκαιρία και τη βροχή. Ο μοναχός είναι ο γεωργός. Όταν λοιπόν έρχονται τα δάκρυα, οφείλει να προσπαθήσει να μην χαθεί τίποτε από αυτή τη βροχή, αλλά όλη να εισχωρήσει στον μικρό του κήπο και να τον ποτίσει. Σας λέω επίσης, παιδιά μου, ότι πολλές φορές συμβαίνει μια μόνο μέρα βροχής να φέρει τη βροχή μιας ολόκληρης χρονιάς και να περισσώσει όλους τους καρπούς. Γι' αυτό, όταν καταλάβουμε ότι ήρθε, να αγωνιστούμε και να φυλάξουμε τους εαυτούς μας και να αφοσιωθούμε στην προσευχή προς τον Θεό με ζήλο και προθυμία, γιατί δεν ξέρουμε αν εκείνη τη βροχή θα τη βρούμε άλλη μέρα». Εμείς έπειτα τον ξαναρωτήσαμε: «Και πώς, πάτερ, φυλάγει κανείς την κατάνοιξη?» Και ο γέροντας αποκρίθηκε: «Με το να μη συναντά εκείνη την ημέρα ή εκείνο τον καιρό που έρχεται η κατάνοιξη κανέναν άνθρωπο. Επίσης με το να νηστεύει και να φυλάγει τον νου του, ώστε να μην φανταστεί ότι ολοκληρωτικά πήρε το χάρισμα να κλαίει, και με το να αφοσιωθεί στην προσευχή και στην ανάγνωση. Πάντως, όταν έρθει σε μας το πένθος, εκείνο το ίδιο μας διδάσκει ποια πράγματα το φέρνουν και ποια το εμποδίζουν». Επίσης, μας διηγήθηκε το εξής. «Ξέρω έναν αδελφό που καθόταν στο κελί του και έπλεκε φοινικοβλαστούς. Όταν του έρχονταν τα δάκρυα, σηκωνόταν για προσευχή, αλλά αμέσως αυτά εμποδίζονταν. Πάλι καθόταν και συνέχιζε το πλέξιμο. Συγκέντρωνε το νου του και τα δάκρυα αμέσως έρχονταν. Το ίδιο και στα αναγνώσματα. Όταν του έρχονταν κατάνοιξη, σηκωνόταν και τα δάκρυα αμέσως του έφευγαν. Και μόλις έπιανε στα χέρια του το βιβλίο, πάλι έρχονταν. Τότε ο αδελφός αυτός κατάλαβε πως καλά είπαν οι πατέρες ότι το πένθος είναι δάσκαλος, γιατί μόνο του διδάσκει στον άνθρωπο όλα αυτά που του είναι συμφέροντα». Ένας αδελφός αγωνιστής ήρθε από τα ξένα και έμεινε σε ένα μικρό κελί στο όρο Σινά. Την πρώτη μέρα κιόλας που ήρθε για να μονάσει, βρήκε πάνω σε ένα μικρό ξύλο γραμμένο από τον αδελφό που άλλοτε έμενε εκεί το εξής: «Ο Μωυσής, ο γιος του Θεοδόρου, είμαι παρών και μαρτυρώ». Ο αδελφός έβαζε το ξύλο ολημερής μπροστά στα μάτια του και ρωτούσε αυτόν που το είχε γράψει σαν να ήταν παρών: «Άραγε, πού είσαι τώρα, άνθρωπε? Γιατί λες είμαι παρών και μαρτυρώ? Άραγε σε ποιον κόσμο βρίσκεσαι αυτή την ώρα? Άραγε που είναι το χέρι που τα έγραψε αυτά?» Έτσι κάνοντας κάθε μέρα, έχοντας δηλαδή το νου του στον θάνατο, θρηνούσε όλο τον καιρό. Ο Σεργόχυρο είχε την καλλιγραφία και ενώ είχε πάρει από τους αδελφούς χαρτιά και παραγγελίες για το τι θα γράψει, πέθανε, χωρίς να γράψει για κανέναν τίποτε. Έγραψε μόνο και άφησε στα χαρτιά καθενός ένα μικρό σημείωμα που έλεγε το εξής: «Αφέντες μου και αδελφοί μου, να με συγχωρήσετε, γιατί είχα λίγη εργασία με κάποιον και γι' αυτό δεν ευκαίρισα να γράψω τις παραγγελίες σας».
Κοντά σε αυτόν έμενε ένας άλλος αδελφός, Ελίσιος. Μια μέρα, καθώς αυτός έφευγε για το κάστρο, λέει στον αδελφό τον καλλιγράφο: «Αδελφέ, δείξε αγάπη και φρόντισε τον κήπο μέχρι να γυρίσω». Του λέει ο αδελφός: «Έχει εμπιστοσύνη, όσο μπορώ δεν θα αμελήσω». Όταν έφυγε ο αδελφός, λέει στον εαυτό του: «Ταπεινέ, μια και βρήκες ευκαιρία, φρόντισε τον κήπο». Στάθηκε λοιπόν για τον κανόνα του από το απόγευμα μέχρι το πρωί και δεν σταμάτησε με δάκρυα να ψάλει και να προσεύχεται, το ίδιο και όλη τη μέρα, γιατί ήταν η Αγία Μέρα, η Κυριακή. Όταν αργά το απόγευμα γύρισε ο γείτονας αδελφός του και είδε ότι οι σκαντζόχυροι είχαν καταστρέψει τον κήπο, του λέει: «Αδελφέ, ο Θεός ας σε συγχωρήσει που δεν φρόντισες τον κήπο». Και αυτός είπε: «Ο Θεός ξέρει, Αβά, έκανα ό,τι μπορούσα και τον πρόσεξα για να μας δώσει καρπό ο μικρός κήπος». Λέει ο αδελφός: «Φυσικά, αδελφέ, ρημάχτηκε ολόκληρος». Λέει ο καλλιγράφος: «Το ξέρω, αλλά πιστεύω στον Θεό ότι πάλι με τη βοήθειά Του θα ανθίσει». Λέει σε αυτόν ο Κύριος του κήπου: «Έλα, ας τον ποτίσουμε». Του λέει ο αδελφός: «Πήγαινε πότισε εσύ τώρα κι εγώ θα ποτίσω τη νύχτα». Επειδή όμως ήρθε αναβροχιά, λυπόταν ο κηπουρός και λέει στον καλλιγράφο γείτονά του: «Πίστεψέ με, αδελφέ, αν δεν βοηθήσει ο Θεός, δεν έχουμε νερό φέτος». Και εκείνος του λέει: «Αλίμονό μας, αδελφέ, αν ξεραθούν οι πηγές του κήπου. Πραγματικά δεν έχουμε πια σωτηρία». Αυτός βέβαια για τα δάκρυα μιλούσε. Όταν ήταν να πεθάνει αυτός ο καλός αγωνιστής, παρακάλεσε τον Ελίσιο, τον γείτονά του, λέγοντάς του: «Δείξε αγάπη, μην μπει σε κανέναν ότι είμαι άρρωστος, αλλά μείνε εδώ κοντά μου σήμερα και όταν πεθάνω σήκωσε το σώμα μου και ρίξε το στην έρημο για να το κατασπαράξουν τα θηρία και τα πουλιά, γιατί αμάρτησε πολύ στον Θεό και δεν του αξίζει να θαυτεί». Του λέει ο κηπουρός, ο Ελίσιος: «Συγχώρα με, Αβά, διστάζει η ψυχή μου να το κάνει αυτό το πράγμα». Ο άρρωστος του αποκρίθηκε: «Το κρίμα αυτό ας πέσει πάνω μου και σου δίνω το λόγο μου ότι αν μ' ακούσεις και κάνεις έτσι όπως σου λέω, θα σε βοηθήσω εφόσον θα μου είναι δυνατό». Την ίδια μέρα αυτός πέθανε και ο αδελφός έκαμε όπως του το είχε ορίσει και έριξε το σώμα του γυμνό στην έρημο. Έμεναν στο Μετεμέρ, 20 μίλια από το κάστρο. Την τρίτη μέρα φανερώνεται στον ύπνο του ο εκδημήσας τον Κύριο αδελφός και του λέει: «Αδελφέ, ο Θεός θα σε ελεήσει, όπως και εσύ με ελέησες. Πίστεψέ με, μεγάλη ήταν η ευσπλαχνία του Θεού σε μένα, χάρη στο ότι έμεινε άταφο το σώμα μου. Μου είπε: να, για τη μεγάλη σου ταπείνωση έδωσα εντολή να είσαι μαζί με τον Αντώνιο και εκείνη την ώρα παρακάλεσα και για σένα, αλλά πήγαινε, άφησε κατά μέρος τον μικρό σου κήπο και φρόντισε για τον άλλο κήπο, γιατί την ώρα που έβγαινε η ψυχή μου έβλεπα ότι τα δάκρυά μου έσβηναν τη φωτιά όπου επρόκειτο να πάω». Κάποιος άλλος από τους πατέρες έμενε στη Ραϊθό, σε τόπο που ονομάζεται Χαλκός. Σε αυτόν πήγε ένας από τους γέροντες και του λέει: «Αβά, στενοχωρούμε που στέλνω έναν αδελφό για διακονία». Του λέει εκείνος:
Κι εγώ ο ίδιος, όταν στέλνω τον υποτακτικό μου για κάποια ανάγκη, κάθομαι κοντά στην πόρτα και βλέπω. Κι όταν ο λογισμός μου λέει «Άραγε πότε έρχεται ο αδελφός», λέω κι εγώ με τη σειρά μου. Αν ο άλλος αδελφός, δηλαδή ο άγγελος, προλάβει και έρθει να σε πάρει στον Κύριο, τι γίνεται? Έτσι κάθε μέρα κοιτάζω την πόρτα μεριμνώντας και κλαίοντας για τις αμαρτίες μου και λέω «Άραγε ποιος αδελφός προλαβαίνει και έρχεται, ο κάτω ή ο επάνω?» Ο γέροντας ωφελήθηκε πολύ και έφυγε και τον υπόλοιπο καιρό έκανε την εργασία αυτού του γέροντα. Ναι, υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, πολύ συνεχόμενος πειρασμής, προς εκαταφεύγω σωτηρίαν επιζητών, ο μήτερ του λόγου και παρθένε, των δυσχερών και δεινών με διάσωσον. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, παθών μεταράτους υγροσβόλε, χωρίς αυθυμίας, επιπλώσε μου την ψυχή, ειρήνευσον χώριν τη γαλήνη, την του Υιού και Θεού σου ανάμωμε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, σωτήρα τεκούσαν σε και Θεόν, δισοπό παρθένε, λυτρωθήνε με των δεινών, σιγαρνήν προσφεύγον ανατείνω, και την ψυχήν και την διάνοιαν. Και νυν και αεί και Ιησούς αιώνας των αιώνων, αμήν, νοσούνταν το σώμα και την ψυχή επισκοπής θείας, εμπρονίας της παρασού, αξίωσον μόνοι Θεόν ήτων, ως αγαθή αγαθού τελογεύτρια. Ένας από τους αδελφούς πήγε σε κάποιον γέροντα που κατοικούσε στο όρος Σινά και τον παρακάλεσε «Πάτερ, πες μου πώς πρέπει να προσεύχομαι, γιατί πολύ εξόργησα τον Θεό». Και ο γέροντας του λέει «Παιδί μου, εγώ όταν προσεύχομαι έτσι λέω, Κύριε, αξίωσέ με να σε υπηρετήσω, όπως υπηρέτησα τον Σατανά, και αξίωσέ με να σε αγαπήσω, όπως αγάπησα την αμαρτία». Η αυτογνωσία είναι δύσκολη εργασία. Όποιος την πετυχαίνει έχει σταθερά πνευματικά αποτελέσματα. Οδηγείται στη βαθιά ταπείνωση και εξασφαλίζει την εκ Θεού παρηγορία και δύναμη. Όσο βαθύτερα προχωράει ο άνθρωπος στη γνώση του εαυτού του, τόσο χαμηλότερα βλέπει τον εαυτό του και ταπεινώνεται. Αλλά το χέρι του Θεού τον ανεβάζει συνέχεια. Και όταν πια γνωρίσει τον εαυτό του, η ταπείνωση του γίνεται κατάσταση, έχοντας τη χάρη του Θεού μόνιμα, οπότε δεν κινδυνεύει από την υπερηφάνεια. Ο γέροντας έλεγε «Τον δίκαιο άνθρωπο συνήθως οι άλλοι τον σμπρώχνουν στην τελευταία θέση ή ακόμη
του παίρνουν και τη θέση, τον αδικούν, τον πατούν επί πτωμάτων, έτσι δεν λέγεται. Αλλά όσο οι άνθρωποι τον σμπρώχνουν προς τα κάτω, τόσο ο Θεός τον ανεβάζει προς τα πάνω σαν τον φελό. Θέλει όμως πάρα πολύ υπομονή. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, ιδώντες τη συγχάριν και τα ιατρία, σας καθεκά στην ποιής αξιάγαστε, την βίωτην σου υμνούμεν Πάτερ Παΐσιε. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, ως ρεύμα χαρισμάτων υπερφυσινόφθη, εν σου ρωτίος ο στάφος Παΐσιε, νενός σηκώσει κατάφοδίδων την ίαση. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ιδέως εν κονίτσι και εν αθωπάτερ, εν σου ρωτή και εν πάση Παΐσιε, η Εκκλησία τιμώσει τη Θεία μνήμην σου, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Λατρεύω τον Υιόν σου, Μήτερ Θεοτόκε, και προσκυνώ και γεραίνω ενάς μαζί, του σου προσώπου το κάλος αεί μακάριστε. Η στροφή του ανθρώπου προς το Θεό πρέπει να γίνεται ελεύθερα, χωρίς φόβο και εξαναγκασμό. Ο γέροντας έλεγε σχετικά: Ο Θεός μπορεί να κάνει όλους τους ανθρώπους του κόσμου να μετανοήσουν μέσα σε ένα δευτερόλεπτο, αν γύριζε λίγο το κουμπί και κανένα σεισμό σε όλη τη γη. Αμέσως όλοι θα φώναζαν ήμαρτον, ήμαρτον, και θα κάνανε παρακλήσεις και τάματα. Μετά μια εβδομάδα όμως όλοι θα έτρεχαν πάλι να διασκεδάσουν. επενεσόμεν
Έναν αδελφό μικρό στην ηλικία, ο γέροντάς του τον έστειλε σε κάποιον αδελφό που είχε κήπο στο Σινά να του φέρει λίγα φρούτα. Ο μικρός μόλις μπήκε λέει στον αδελφό, τον κάτοχο του κήπου, «Αβά», είπε ο αβάς μου, «έχεις λίγα φρούτα?» Του λέει εκείνος, «Ναι, παιδί μου, ό,τι θέλεις υπάρχει εδώ, πάρε με την ευχή μου». Λέει ο μικρός μοναχός, «Άραγε υπάρχει εδώ το έλεος του Θεού, αβά?» Αυτός όταν τ' άκουσε, στάθηκε συλλογισμένος με τα μάτια στραμμένα στη γη και λέει στο παιδί, «Τι είπες, παιδί μου?» Λέει πάλι το παιδί, «Είπα, αβά, υπάρχει άραγε εδώ το έλεος του Θεού?» Και πάλι για τρίτη φορά τον ρώτησε ο αδελφός το ίδιο πράγμα. Ο κύριος του κήπου έμεινε σιωπηλός ολάκερη ώρα και δεν βρήκε τι να απολογηθεί στο παιδί, αλλά αναστέναξε και είπε, «Παιδί μου, ο Θεός θα βοηθήσει». Κι άφησε το παιδί να φύγει. Ευθύς κατόπιν πήρε το επανοφόρι του και βγήκε στην έρημο, εγκαταλείποντας τον μικρό του κήπο και έλεγε, «Ας πάμε, ας ζητήσουμε το έλεος του Θεού, αφού ένα μικρό παιδί με ρώτησε και δεν είχα τι να του απολογηθώ, τι θα κάνω όταν πρόκειται να με ρωτήσει ο Θεός?» Όταν βρεθήκαμε στη Ραϊθό, μερικοί αδελφοί μας διηγήθηκαν ότι υπήρχε ένας φιλόπονος γέροντας που έμενε στα σπήλαια πιο πάνω από το σπήλο που ονομάζεται Ιωήλ και ότι ο νους αυτού του γέροντα είχε τέτοια νύψη ώστε σχεδόν σε κάθε του βήμα όπου περπατούσε, όποια ώρα και να ήταν, σταματούσε και εξέταζε τον λογισμό του και τον ρωτούσε, «Τι γίνεται, αδελφέ, πού είμαστε?» Κι αν έβρισκε το νου του να λέει κάποιον ψαλμό ή κάποια ευχή, πολύ καλά. Αν όμως τον έβρισκε να σκέφτεται οποιοδήποτε άλλο πράγμα, αμέσως κακολογούσε τον εαυτό του λέγοντας, «Μπρος από εκεί, κατευθείαν στη δουλειά σου». Επίσης έλεγε πάντοτε ο γέροντας τον εαυτό του, «Αδελφέ, πλησίασε η ώρα να αναχωρήσω και ακόμη τίποτα δεν βλέπω στη μέση». Σε αυτόν κάποτε παρουσιάστηκε ο Σατανάς και του λέει, «Γιατί κοπιάζεις? Σε διαβεβαιώνω, δεν σώζεσαι». Του λέει και εκείνος, «Μη νοιάζεσαι, κι αν ακόμη δεν σωθώ, θα στέκομαι τότε πάνω στο κεφάλι σου, ενώ εσύ στην κόλαση, κάτω από όλους». Ένας αδελφός που έμενε σε κελί, πολλές φορές χωρίς αφορμή έπεφτε σε ραθυμία. Ο λόγος ήταν ότι είχε πέσει σε βαρύ αμάρτημα. Καθώς λοιπόν πενθούσε και δεν ήξερε τι να κάνει, έλεγε, «Ό,τι έγινε, έγινε». Και η συνείδησή του αποκρινόταν. Αλλά κακώς έγινε και με τον τρόπο αυτό πενθούσε μέχρι τον θάνατό του. Κάποιος αδελφός που κατοικούσε στα Μονίδια, συχνά από διαβολική ενέργεια, έπεφτε στο αμάρτημα της πορνείας, αλλά έμενε σταθερός ασκώντας βία στον εαυτό του, για να μην αποβάλει το μοναχικό σχήμα, και αρχίζοντας τη σύντομη ακολουθία του, παρακαλούσε με στεναγμούς τον Θεό λέγοντας, «Κύριε, είτε το θέλω είτε όχι, σώσε με, γιατί εγώ καθώς είμαι χωματένιος ποθώ την αμαρτία, αλλά εσύ ως δυνατός Θεός εμπόδισέ με. Αν ελεήσεις τον δίκαιο, δεν είναι αυτό κάτι σπουδαίο. Αν σώσεις τον καθαρό, τίποτε το θαυμαστό, γιατί αυτοί αξίζουν να ελεηθούν από σένα. Κάνε, Δέσποτα, σε μένα να φανεί το θαύμα του ελέου σου και δείξε τη φιλανθρωπία σου, για τον λόγο ότι εγώ ο πτωχός
έχω εγκαταλειφθεί στα δικά σου χέρια. Κάθε μέρα λοιπόν επαναλάμβανε αυτά τα λόγια, είτε έπεφτε στο αμάρτημα είτε όχι. Κάποια φορά λοιπόν που κατά τη συνήθειά του έπεσε πάλι στην αμαρτία, τη νύχτα σηκώθηκε αμέσως και άρχισε τον κανόνα του. Τότε ο δαίμονας, θαυμάζοντας την ελπίδα του και την παρησία του στον Θεό, φάνηκε ολόσωμος στα μάτια του και του λέει: «Πώς δεν κοκκινίζεις από ντροπή καθώς ψάλεις ή και μόνο που στέκεσαι ενώπιον του Θεού και να επικαλείσαι το όνομά Του?» Του απαντά ο αδελφός: «Το κελί μου τούτο είναι σιδηρουργείο, δίνεις μια σφυριά και μια παίρνεις. Με υπομονή θα παραμείνω σταθερός, παλεύοντας εναντίον σου μέχρι του θανάτου μου κι όπου με βρει η τελευταία μου μέρα. Και σου ορκίζομαι στο όνομα εκείνου που ήρθε να καλέσει αμαρτωλούς σε μετάνοια. Δεν θα σταματήσω ποτέ να προσεύχομαι στον Θεό κατά σου, μέχρι ότου πάυσεις κι εσύ να με πολεμάς, κι ας δούμε ποιος τελικά θα είναι ο νικητής, εσύ ή ο Θεός». Όταν τα άκουσε αυτά ο διάβολος του λέει: «Στα αλήθεια δεν πρόκειται να σε πολεμήσω στο εξής, για να μην γίνω εγώ ο αίτιος να στεφανωθείς για την υπομονή σου». Απ' εκείνη την ημέρα έφυγε ο δαίμονας από αυτόν. Δες πόσο μεγάλο καλό είναι η υπομονή και πόσο σπουδαίο να μην απελπίζεται κανείς κι αν ακόμη συμβεί να πέσουμε επανειλημμένα σε πόλεμο, σε αμαρτίες και πειρασμούς. Ήρθε λοιπόν σε κατάνοιξη ο αδελφός και καθόταν και έκλαιε τις αμαρτίες του. Κι όταν ο λογισμός του έλεγε «Καλά κάνεις και κλαις», απαντούσε εκείνος στο λογισμό του: «Ανάθεμα σε τούτο το καλό, τι ανάγκη έχει ο Θεός να χάσει κάποιος την ψυχή του και να κάθεται να κλαίει και να είναι αμφίβολο αν τη σώσει ή όχι». Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, προστασίαν και σκέπην ζωής εμείς, τη θυμή σε Θεογεννήτωρ Παρθένε, σύ με κυβέρνησον προς τον λιμένα σου, τον αγαθόν η αιτία, των πιστών το στήριγμα μόνοι πανήμητε. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, οικετεύον Παρθένε των ψυχικών παραγών και της αθυμίας την ζάλη διασκεδάσε μου, σιγάν Θεόν υμφέ των αρχηγών της γαλήνης, των Χριστών εγγύσας μόνοι παράμωμεν. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ευεργέτην τεκούσα των καλών αιτίων, της ευεργεσίας των πλούτων, πάσιν ανάβλησον, πάντα γαρδίνασε, ως δυνατόν ενισχύει, τον Χριστόν κύσασα Θεό μακάριστε. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, καλεμές αρρωστίες και νοσερείς πάθεσι, εξεταζομένο Παρθένε, ψήμι βοήθησον των ιαμάτων γάρ, πανερημίσε γινώσκο, θησαυρών πανάμωμεν των αδαπανητών.
Διάσωσον από κινδύνων τους δούλους σου Θεοτόκε, ότι πάντες με τα Θεόνισε καταφεύγομεν, ως άρρηκτον τείχος και προστασίαν. Κάποιος γέροντας ζούσε μόνο στη μονή των μονιδίων και η παντοτινή του προσευχή ήταν η εξής: «Κύριε, δεν έχω το φόβο σου μέσα μου. Γι' αυτό στείλε μου κάποιον κεραυνό ή κάποια άλλη δύσκολη περίσταση ή αρρώστια ή δαίμονα. Μήπως έστω και με αυτόν τον τρόπο φοβηθεί η πυρωμένη μου ψυχή». Αυτά έλεγε και συνέχιζε να παρακαλεί τον Θεό. «Ξέρω ότι είναι αδύνατο να με συγχωρήσεις, γιατί αμάρτησα πολύ σε σένα, Δέσποτα. Αλλά αν είναι δυνατόν, λόγω της ευσπλαχνίας σου, συγχώρεσέ με. Αν όμως αυτό δεν μπορεί να γίνει, τιμώρησέ με εδώ στη γη, Δέσποτα, και εκεί μη με παιδεύσεις. Αλλά εάν και αυτό είναι αδύνατο, τιμώρησέ με εδώ, κατά ένα μέρος, και εκεί ανακούφισέ με, έστω και λίγο, από την τιμωρία της κόλασης. Άρχισε από τώρα να με παιδεύεις, αλλά ας μην περιπέσω στην οργή σου, Δέσποτα». Μ' αυτή την επιμονή, έναν ολόκληρο χρόνο, με ασταμάτητα δάκρυα, με πολλή ταπείνωση στους λογισμούς του και με νηστείες, παρακαλούσε τον Θεό και σκεπτόταν. Άραγε τι να σημαίνει ο λόγος που είπε ο Χριστός: «Μακάρι οι πενθούντες, ότι αυτοί παρακληθήσονται». Και κάποια ημέρα, ενώ καθόταν κατά γης θλιμμένος και θρηνούσε κατά τη συνήθειά του, νίσταξε και να, του παρουσιάστηκε ο Χριστός με ηλαρό πρόσωπο και με γλυκιά φωνή του είπε: «Τι έχεις, άνθρωπε, γιατί τόσο κλαις?» Του απάντησε εκείνος: «Επειδή έπεσα, Κύριε». Και ο Ιησούς που του εμφανίστηκε του λέει: «Σήκω επάνω». Αποκρίθηκε τότε ο πεσμένος στη γη: «Δεν μπορώ αν δεν μου δώσεις το χέρι σου». Και άπλωσε εκείνος το χέρι του και τον σήκωσε και του λέει πάλι με καλοσύνη: «Γιατί κλαις, άνθρωπέ μου, γιατί τόσο λυπάσαι?» «Και δεν θέλεις, Κύριε», ρωτά ο αδελφός, «να κλάψω και να λυπηθώ που τόσο σε πίκρανα?» Τότε ο Κύριος άπλωσε το χέρι του πάνω στο κεφάλι του αδελφού, το αγκάλιασε και του λέει: «Μη θλίβεσαι, ο Θεός θα είναι βοηθός σου από εδώ και πέρα. Επειδή εσύ πόνεσες, δεν θα στρέφεται πια η λύπη μου εναντίον σου. Εφόσον για σένα έχω χύσει το αίμα μου, δεν θα δείξω πολύ περισσότερο τη φιλανθρωπία μου και σε σένα και σε κάθε ψυχή που μετανοεί». Ο αδελφός συνήλθε κατόπιν από την οπτασία και ένιωσε την καρδιά του πλημμυρισμένη από χαρά, γιατί βεβαιώθηκε ότι ο Θεός τον ελέησε και έζησε σ' όλη του τη ζωή με πολλή ταπείνωση, ευχαριστώντας τον Θεό. Ιησού γλυκύτατε Χριστέ, Ιησού μακρόθυμε,
τα της ψυχής μου θεράπευσον τραύματα Ιησού και γλυκάνον την καρδία μου πολύ ελεύθερωμε Ιησού σωτήρ μου ή να μεγαλύνωσε σωζόμενος. Κάποιος γέροντας καθόταν στον κόλπο όπου βρισκόταν και το κελί του Μακαρίου Αντωνίου πέρα από το κλείσμα και κάποια μέρα πήγε στην Αίγυπτο για δουλειές του παίρνοντας μαζί και τον μαθητή του. Κατέβηκαν λοιπόν στην πόλη Κοινό και έμειναν εκεί 1 εβδομάδα και έβλεπαν τους κατοίκους της πόλης, άνδρες και γυναίκες, πριν χαράξει ακόμη να πηγαίνουν στα μνήματα και να θρηνούν καθένας τον δικό του νεκρό, ως την 3η ώρα. Λέγει τότε ο γέροντας στο μαθητή του «Βλέπεις, αδελφέ, για ποιον λόγο αγρυπνούν αυτοί εδώ? Πίστεψέ με πως αν και εμείς δεν κάνουμε το ίδιο, είμαστε χαμένοι». Όταν γύρισαν στο κελί τους, έκτισαν κι αυτοί αμέσως τα μνήματά τους σε απόσταση ο ένας από τον άλλον. Και κάθε μέρα, καθισμένοι πάνω τους, από το πρωί έκλαιγε ο καθένας την ψυχή του σαν να ήταν νεκροί. Κι αν καμιά φορά, κατά τις πρωινές ώρες, αποκοιμόταν ο μαθητής του την ώρα του κανόνος, ο γέροντας του έλεγε με δυνατή φωνή «Αδελφέ, σήκω, εκείνοι από ώρα είναι στα μνήματα και στο έργο τους». Κάποια μέρα είπε ο αδελφός στο γέροντα «Αβά, δεν μπορώ να κλάψω, η ψυχή μου είναι σκληρή». Και ο γέροντας του αποκρίθηκε «Πάλεψε, παιδί μου, λίγο χρόνο και πόνεσαι και ο Θεός, βλέποντας τον πόνο σου, θα σου χαρίσει ο ίδιος το πένθος και δεν θα κοπιάζεις πια. Σου λέω ακόμη, παιδί μου, ότι όπως όταν πληγωθεί με βέλος η καρδιά δεν έχει γιατριά πια, έτσι και αν ο Θεός πλήξει την καρδιά με το πένθος, δεν φεύγει πια από αυτήν ο πόνος, αλλά μένει πληγωμένη μέχρι την ώρα του θανάτου της. Κι όπου κι αν πάει αυτός ο άνθρωπος, μαζί του είναι κι αυτό, δηλαδή το εσωτερικό πένθος. Κάποια μέρα που ο γέροντας είδε τον αδελφό βαριστομαχιασμένο, εκείνο το απόγευμα είχαν φιλοξενούμενους στο κελί τους, τον παίρνει παράμερα και του λέει «Δεν ξέρεις ότι το πένθος είναι ένα λιχνάρι αναμένο και αν δεν το προφυλάξεις καλά, αμέσως σβήνει και χάνεται. Έτσι και η πολυφαγία το σβήνει αυτό και ο πολύς ύπνος το εμποδίζει. Η καταλαλιά επίσης το σβήνει και η πολυλογία το καταστρέφει και γενικά κάθε σαρκική ανάπαυση το διαλύει. Πρέπει λοιπόν εκείνος που αγαπά τον Θεό σε κάθε πράγμα να κάνει τόπο για τον Χριστό». Του λέει τότε ο αδελφός «Τι σημαίνει αυτός ο λόγος, πάτερ?» Και ο γέροντας απαντά «Όταν στο τραπέζι σου τύχει καθαρό ψωμί, άφησέ το αυτό για κάποιον άλλον και φάγε εσύ το μουχλιασμένο χάριν του Χριστού. Αν σου τύχει καλό κρασί, ανάμιξέ το με λίγο ξύδι και πιέστο για τον Χριστό που ήπιε το όξος και μη χορτάσεις. Αλλά άφησε λίγο λέγοντας «Είναι το μερίδιο του Χριστού». Αν βρεις προσκέφαλο μαλακό,
άφησέ το κατά μέρος και βάλε ένα λιθάρι για χάρη του Χριστού. Εάν την ώρα που κοιμάσαι κρυώσεις, κάνε υπομονή λέγοντας. Άλλοι δεν κοιμούνται καθόλου. Εάν σε βρίσουν, μείνε σιωπηλός λέγοντας, το κάνω για τον Χριστό μου, γιατί και εκείνος υβρίστηκε για μας. Εάν μαγειρέψεις κάτι για τον εαυτό σου, χάλασέ το κάπως λέγοντας, άλλοι που είναι άξιοι δεν τρώνε ούτε ψωμί, πόσο μάλλον εγώ ο ανάξιος, ενώ πρέπει να τρώγω στάχτη και τέφρα, τρώω μαγειρεμένο φαγητό. Και γενικά κάθε ενέργειά σου σμίξε την με μια μικρή θλίψη, και στο φαγητό και στον ύπνο και στην εργασία, να ζεις με ταπείνωση και να σκέφτεσαι πάντα πώς έζησαν οι Άγιοι, έτσι ώστε όταν έλθει η μεγάλη ώρα να μας βρει μέσα στη θλίψη και στο στένεμα και θα μας δοθεί εκεί η άνεση. Μας διηγήθηκε ο Αββάς Κασιανός ότι ο Αββάς Ιωάννης, που ήταν ηγούμενος Μεγάλου Κοινοβίου, επισκέφθηκε τον Αββά Παΐσιο, ο οποίος ζούσε επί 40 χρόνια στην πιο απομακρυσμένη έρημο, και καθώς του είχε πολύ αγάπη και το ανάλογο θάρρος, τον ρώτησε «Τι κατόρθωσες σε τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα, ζώντας τόσο ερημική ζωή και μάλιστα χωρίς να σε ενοχλεί εύκολα άνθρωπος?» Και εκείνος είπε «Από τότε που μόνασα, ποτέ δεν με είδε ο ήλιος να τρώγω». Και ο Αββάς Ιωάννης είπε «Ούτε εμένα να οργίζομαι». Είπε πάλι ότι ο Αββάς Μωυσής μας διηγήθηκε τα σχετικά με τον Αββά Σεραπίωνα, που του τα είπε ο ίδιος. «Όταν ήμουν νέος», του είπε, «και μόναζα μαζί με τον Αββά Θεωνά, μόλις τρώγαμε, σηκωνόμουν από το τραπέζι και με ενέργεια διαβολική έκλεβα ένα παξιμάδι και το έτρωγα κρυφά από τον Αββά μου. Επειδή λοιπόν συνέχισα και το έκανα πολύ καιρό, με κατακυρίευσε και δεν μπορούσα να ξεπεράσω τον εαυτό μου, μόνο που με καταδίκαζε η συνείδησή μου, αλλά στον γέροντα ντρεπόμουν να το πω. Κατ' οικονομίαν όμως του φιλανθρώπου Θεού συνέβη να έρθουν κάποιοι στο γέροντα για πνευματική ωφέλεια και του έκαναν ερωτήσεις σχετικά με τους λογισμούς που είχαν. Και απάντησε ο γέροντας ότι κανένα πράγμα δεν βλάπτει τόσο πολύ τους μοναχούς και δεν χαροποιεί τόσο το διάβολο όσο το να κρύβουν τους λογισμούς τους από τους πνευματικούς πατέρες. Τους μίλησε ακόμη και για την εγκράτεια. Καθώς λοιπόν γινόταν αυτή η συζήτηση, είπε ο Αββάς Σεραπίων, «Σκέφτηκα εγώ ότι ο Θεός πληροφόρησε το γέροντα σχετικά με μένα. Μου ήρθε λοιπόν κατάνοιξη και άρχισα να κλαίω.
βγάζω το παξιμάδι από τον κόρφο μου που κακώς συνήθιζα να κλέβω και ρίχνοντας τον εαυτό μου στη γη άρχισα να ζητώ συγχώρεση για αυτά που έγιναν στο παρελθόν και εκεί για να με φυλάξει ο Θεός από τα μελλοντικά ασφάλματα. Τότε είπε ο γέροντας: «Παιδί μου, εγώ αν και σώπαινα, σε ελευθέρωσε η δική σου εξομολόγηση από την αιχμαλωσία αυτή και τον δαίμονα που σε πλήγωνε όσο δεν μιλούσες, με την ομολογία τώρα αυτών που έκανες τον κατέσφαξες. Αν και μέχρι αυτή τη στιγμή τον άφησες να σε έχει αιχμάλωτο, γιατί δεν αντιστεκόσουν και δεν τον ξεσκέπαζες, όμως από εδώ και πέρα δεν θα έχει πια θέση μέσα σου, αφού τον έβγαλες από την καρδιά σου και τον φανέρωσες». Δεν είχε τελειώσει ακόμη να μιλάει ο γέροντας και να, η διαβολική ενέργεια φάνηκε να βγαίνει από τον κόρφο μου σαν λαμπάδα φλεγόμενη και γέμισε τον χώρο τόση δυσοδεία, ώστε οι παρόντες να νομίζουν ότι κι εγώ ήταν θιάφη. Τότε λοιπόν είπε ο γέροντας: «Δες που ο Κύριος έδωσε την απόδειξη των είπαμε και της δικής σου με το θαύμα που έγινε». Διηγήθηκε κάποιος από τους πατέρες για τον Αββά Ποιμένα και τα αδέλφια του ότι έμεναν στην Αίγυπτο και η μητέρα τους επιθυμούσε να τους δει, αλλά δεν είχε τρόπο. Παραφύλαξε λοιπόν κάποια μέρα καθώς ξεκινούσαν οι πατέρες για την εκκλησία και τους συνάντησε. Αυτοί μόλις την είδαν γύρισαν πίσω και της έκλεισαν την πόρτα κατάμουτρα και αυτή μπροστά στην πόρτα κράβγαζε και έλεγε με δάκρυα πολύ καημό: «Να σας δω αγαπημένα μου παιδιά». Την άκουσε ο Αββά Σανούβ, μπήκε μέσα και λέει στον Αββά Ποιμένα: «Τι θα κάνουμε τη γριά αυτή που κλαίει έξω από την πόρτα?» Σηκώθηκε ο Αββάς Ποιμένα, πήγε στην πόρτα. Στάθηκε από μέσα, την άκουσε να κλαίει με πολύ πόνο και της λέει: «Γιατί φωνάζεις έτσι γριά?» Αυτή μόλις άκουσε τη φωνή του, φώναζε ακόμη περισσότερο και έλεγε: «Θέλω να σας δω, παιδιά». «Τι πειράζει να σας δω? Μήπως δεν είμαι μάνα σας? Μήπως εγώ δεν σας θύλασα? Έχω ασπρίσει από τα χρόνια. Άκουσα τώρα τη φωνή σου και ταράχτηκα». Της λέει τότε ο γέροντας: «Εδώ θέλεις να μας δεις ή στον άλλο κόσμο?» Το ρωτάει εκείνη: «Εάν δεν σου δω εδώ, παιδί μου, θα σας βλέπω εκεί?» Και της απαντά: «Εάν κάνεις τον αγώνα σου να μη μας δεις εδώ, εκεί θα μας βλέπεις». Μετά από αυτό έφυγε χαρούμενη λέγοντας: «Εφόσον παντοτινά θα σας βλέπω εκεί, δεν θέλω εδώ να σας δω». Κάποιος αδελφός ρώτησε έναν γέροντα: «Τι να κάνω, Αββά, που όταν δω κάποιον να αμαρτάνει τον κατακρίνω και όταν ακούσω για έναν αδελφό πως είναι αμελής τον μισώ και θα χάσω έτσι την ψυχή μου?» Και είπε ο γέροντας: «Όταν ακούσεις κάτι τέτοιο, απομακρύνσου αμέσως από το λογισμό αυτό, κάνοντας ένα άλμα και σπεύσε να τη φοβερά ημέρα της κρίσεως. Αναλογήσου δίπλα σου το φρικτό βήμα, τον αδέκαστο δικαστή, τους πύρινους ποταμούς που ρέουν μπροστά σε εκείνο το βήμα κοχλάζοντας μέσα στη φοβερή φλόγα, τις ακονισμένες ρομφαίες, τις σκληρές τιμωρίες, την κόλαση που δεν έχει τέλος, τη νύχτα την άφεγγη, το σκοτάδι το εξώτερο, το φαρμακερό φίδι, τα άλυτα δεσμά, το τρίξιμο των δοντιών και τον οδυρμό που δεν έχει παρηγοριά. Αυτά λοιπόν να σκέφτεσαι, την αναπόφευκτη δηλαδή πανολεθρία. Και εκείνος ο δικαστής
δεν έχει ανάγκη από κατηγόρους, ούτε από μάρτυρες, ούτε από αποδείξεις, ούτε από έλεγχο. Αλλά ανάλογα με τα πεπραγμένα θα παρουσιαστεί μπροστά στα μάτια του κάθε ένοχου. Τότε κανείς δεν θα βρεθεί να βγει και να μας γλιτώσει από την τιμωρία, ούτε πατέρας, ούτε γιος, ούτε μητέρα, μήτε θυγατέρα, μήτε κανείς άλλος συγγενής, ούτε γείτονας, ούτε φίλος, ούτε συνήγορος. Μήτε μπορεί την ενοχή να την εξαγοράσει το χρήμα, ο περίσσιος πλούτος ή η δύναμη. Όλα αυτά σαν να ήταν σκόνη θα εξαφανιστούν από τη μέση και μόνος ο κρινόμενος θα πάρει τις απολαβές του για όσα έπραξε ή την αθωωτική απόφαση ή την καταδικαστική. Τότε κανείς άλλος δεν θα μπορεί να κριθεί για χάρη άλλου. Ο καθένας θα κριθεί χωριστά για όσα διέπραξε. Γνωρίζοντας αυτές τις αλήθειες, μην κατακρίνεις κανέναν και να είσαι πάντα ειρηνικός. Ιησού γλυκή τα τέχρητε, Ιησού διάνοιξον της μετανοίας μη πύλας φιλάνθρωπε, Ιησού και δέξε με σοι προσπίπτοντα και θερμός εξαιτούμενον, Ιησού σωτήρ μου των πλημελημάτων την συγχώρησον.